This is the living off the dead. Δεν το ανέβαζα πιο γρήγορα το ποτενσιόμετρο γιατί σε είχα κάνω να κάνεις τίποτα. Ναι, να κάνω εγώ. Είδες, μα τη γράφεις, αλλά δεν το καταλαβαίνεις, δεν το κάνεις αυθόρμητα. Όχι, εγώ είμαι σοβαρός, σου λέω τι θα έκανες εσύ και είπα να το αποτρέψω και το έκανα εγώ. Θέλεις να το κάνεις εσύ, αλλά επειδή φοβάσαι να πάρεις την ευθύνη ότι το κάνεις εσύ, λες τι θα έκανες εσύ. Κατάλαβες, το κάνεις projection σε μένα που θα λέγανε στην ψυχολογία. Που δεν έχεις σπουδάσει. Όχι. Αλλά την έχω σπουδάσει στη ζωή την ψυχολογία. Όχι. Τέλος πάντων. Είναι ένα μεγάλο σχολείο του πεζοδρόμιου, τα έχουμε ξαναδεί. Όπως λέτε, και αυτή είναι έτσι πιθανή headliner έκπληξη. Escape from the studio για χιλιοστή φορά, ας πούμε. Ναι. Τα τελευταία 8 χρόνια και πάντα ξεφεύγουν. Μήπως να βγάλουν το επόμενο τους άλμπουμ Escape from the Concerts. Δηλαδή, ξέρεις ότι σταματήσαμε τις περίτες. Τα έχουμε ξαναπεί, θυμάμαι συνέντευξη του Lars Ulrich, εποχή τώρα Reload, δεν θυμάμαι, που έλεγε ότι είναι καιρός να σταματήσουμε να περιοδεύουμε τόσο πολύ και να βγάζουμε πιο συχνά δίσκους. Έχουν περάσει μόνο 8 χρόνια. Τι είναι 8 χρόνια. Τίποτα. Μην είμαστε πρώτα απ' όλα αυτοί. Τέλος πάντων, ναι, αγαπημένο άλμπουμ Megadeth. Νομίζω πως προσωπικά είναι το αγαπημένο μου. Δεν μιλάω για καλύτερα κλπ. Ίσως γιατί μεγάλωσα με αυτό. Άλλη μια κουβέντα που την έχουμε ξανακάνει. Και θα ακούσουμε. Rest in peace, ρε. Εντάξει, το δικό σου. Το δικό μου Ιδωγηθανέζη, τι να κάνω. Και θα πάμε να ακούσουμε το πιο εμπορικό κομμάτι του δίσκου, ουσιαστικά το βίντεο κλιπ. Και μετά το έβγαλε και με σκάμπιες και με τέτοια. Ναι, τον κουνακόλ και διάφορα. Εντάξει, κοίταξε, πολυφορεμένο όπως τα λέγανε στον χώρο της μόδας. Ναι. Για τα δεδομένα των Megadeth, αλλά το Atout Le Monde, όσο και να πολυφορεθεί, δεν πάει να είναι κομματάρα και θα δούμε Megadeth. Και ανυπομονώ να δούμε Kiko Loureiro στην κιθάρα, να δω τι κάνει, γιατί ξέρεις πόσο μ' αρέσει. Εκτός μην της τραβώσει τίποτα και αρχίσει τίποτα βρυσίδια στη σκηνή και απολύσει τίποτα 5-6 roadies. Όλα είναι στο πρόγραμμα με τον Dave του Mustaine. Χρόνια rock, 10 χρόνια Wave 97 και 4.